αντί να τους βάλουν όλους φυλακή, τους κλέφτες, απατεώνες, σιχαμένοι, ξεφτυλίσατε τα πάντα. Ντρέπομαι και που υπηρέτησα. Και το έκανα με μεγάλη περηφάνεια και με πολύ. Και κάθομαι και τώρα το βλέπω και έχω νεύρα γι' αυτό. Μια ζωή πέφτει το κεφάλι μας κάτω, το ρίχνουμε. Μια ζωή υποβιβαζόμαστε. Ούτε λίγο. Έχει τόσα παλικάρια. Χαθήκανε γαμώτο και σε ασκήσεις χαθήκανε παιδιά. Και στο στρατό χαθήκανε. Και με τα ελικόπτερα σκοτωθήκανε. Για να το παίζετε εσείς πολιτική. Γιατί αυτή η ξεφτύλα. Γιατί τόσα κλεψίματα. Τέτοια ξεφτύλα να φτάνουν μέχρι την Αθήνα το πλοίο το τουρκικό. Και κανείς δεν αντιδράει. Ρε φίλε, να σου πω κάτι. Τι μας πάτε φαντάρους 18 μήνες και 26. Για ποιο λόγο. Για ποιο λόγο μας πηγαίνετε. Για ποιο λόγο. Τι μας μαθαίνετε. Για ποιο λόγο. Να μην μπορούμε να κρατήσουμε τίποτα. Ούτε το ανάστημά μας πια. Γιατί μας τότε δικάζετε όποιον δεν πήγε φαντάρος. Γιατί εγώ έχασα 1,5 χρόνο από τη ζωή μου για αυτό το πράγμα. Γιατί το έκανα με τιμή και γουστάριζα να πάω. Γιατί μεγάλωσα έτσι με τον πατέρα μου να μου πει θα πας. Και πήγα. Και ποιο είναι το μήνυμα που μου δείχνετε εσείς εκεί. Και δεν μιλάω καθόλου περί πολεμικού μηνύματος. Είμαι πολύ κατά του πολέμου. Αλλά λίγο αρσενικό ρε, λίγο χάσαμε τα πάντα ρε. Μας πήραν τα παντελόνια όλοι ρε. Ευρωπαίοι μας βρίζουνε κολοδάχτυλα τα αγάλματα. Ο άλλος φτάνει στην Αθήνα. Τι είναι αυτό ρε. Και κανείς φυλακή. Ένας να πει ότι εγώ έκανα ένα λάθος για όλα αυτά που συμβαίνουν σε αυτή τη χώρα. Θέλω να παραδοθώ μόνος μου. Πόσο δηλαδή, τι. Ποιο είναι το τέλος. Πού είναι. Αυτό το τέλος πού είναι. Ο πάτος που είναι, ας βγει κάποιος να πει, ας παραιτηθεί κάποιος. Γιατί δεν παραιτείται κανείς ρε παιδιά. Να πει ότι δεν μπορούμε. Γιατί να τα τραβάει αυτά αυτός ο λαός ρε. Γιατί τι έκανε αυτός. Τι κάναμε. Τι κάναμε, εσείς τα φάγατε, εμείς τα πληρώνουμε. Πού είναι αυτοί. Σε αυτή τη χώρα δεν μπορούμε να βρούμε ποιος έκλεψε. Δεν ξέρουμε ποιος έκανε. Δεν πρέπει να μπουν μέσα φυλακή όλοι αυτό τα αλυταριά που φάγαν τα λεφτά. Αλήτες ένας δεν κάθισε. Να πει ότι τα έφαγα, ναι, εγώ έκανα λάθος. Ζητάω συγγνώμη και θα. Έστω να το βάλω εικόνες με εγώ στο σπίτι.